Έκανα την μοναξιά μου παραθυρί στα όνειρά μου κι ήρθε και κάτσε ένας γλάρος και μου μίλησε με θάρρος. Μου είπε κοίτα πως πετάω κι από τα ψηλά κοιτάω, έτσι είδα τα όνειρά σου και είμαι τώρα εδώ μπροστά σου. Μου είπε κι άλλα, μου είπε κι άλλα, ώσπου άρχισε ψυχάλα. Έλα μου είπε, πάμε τώρα, δεν φοβόμαστε τίποτα.